αναλυτή σε Ινστιτούτα και think tanks. Τα ξέρετε αυτά? Είναι οι δεξαμενές σκέψεις που λέμε. Δεν ξέρω αν τις γνωρίζετε. Είναι κάτι καινούριο, το οποίο είναι μια ομάδα ανθρώπων που ερευνούν ένα θέμα και οργανώνουν και σχεδιάζουν πώς θα αντιμετωπίσουν αυτό το θέμα για το οποίο κάνουν την έρευνα. Δεξαμενές σκέψεις, έτσι λέγονται. Και είναι ανερχόμενο έτσι επάγγελμα. Δεν ξέρω αν παρατηρείτε ότι το Τμήμα Κοινωνικής Εργασίας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής έχει υψηλότερη βάση από τα άλλα τμήματα. Αυτό είναι ένα τμήμα της κοινωνικής εργασίας, από το οποίο έχω πτυχίο κοινωνικής εργασίας, δηλαδή, ποια είναι η διαφορά με την κοινωνιολογία? Θεωρητικά, να παρέμβω για να λυθεί, για να αντιμετωπιστεί ένα κοινωνικό πρόβλημα. Π.χ. ανεργία, π.χ. ναρκωτικά. Αυτός που έχει τελειώσει την κοινωνική εργασία πηγαίνει στο πρόβλημα. Δηλαδή παίρνει το θεωρητικό κομμάτι του κοινωνιολόγου και το εφαρμόζει. Παρένθεση τώρα, γιατί νομίζω θα σας ενδιαφέρει. Με ένα πτυχίο από τις κοινωνικές επιστήμες και κάνοντας μεταπτυχιακό, γιατί δεν υπάρχει προπτυχιακό στάδιο, ασχολούμαι με την εγκληματολογία. Είναι δημοφιλής έτσι η επιλογή αυτή, γι' αυτό την αναφέρω ξεχωριστά. Σπουδές εγκληματολογίας στην Ελλάδα, δηλαδή κατευθείαν έγινε εγκληματολόγος, δεν υπάρχουν. Μεσογειακές σπουδές, δεν ξέρω αν τις γνωρίζετε. Εδώ έχουμε φοιτητές που επιλέγουν στο 5ο εξάμηνο μία από τις 3 κατευθύνσεις. Δείτε ποιες είναι οι κατευθύνσεις. Είναι η αρχαιολογία, η γλωσσολογία νοτιοανατολικής Μεσογείου και οι διεθνείς οργανισμοί, οι διεθνείς σχέσεις και οργανισμοί. Στο ΕΚΠΑ, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα και στον Πάντιο Πανεπιστήμιο βεβαίως. Δημοσιογράφος από εδώ, εργάζομαι ως δημοσιογράφος, ως σύμβουλος δημοσίων σχέσεων ή επικοινωνίας ή πολιτιστικός σύμβουλος σε ένα δήμο, όπως είπατε πριν. Social media manager, content creator, κοιούχος των μέσων μαζικής ενημέρωσης να εργαστεί ως σύμβουλος δημοσίων σχέσεων. Θα τον επιλέξουν οι εταιρείες. Δεν είναι δηλαδή κάτι υποδέστερο από το να έχω πτυχίο δημοσίων σχέσεων. Οπότε, αν κάποιος από εσάς δεν θέλει να πάει στα οικονομικά, γιατί δεν του αρέσει, γιατί δεν τα καταφέρνει κτλ., αλλά θέλει το management, τις δημόσιες σχέσεις και όλα αυτά, μπορεί από εδώ. Το σύμβουλος είναι πολύ ευρύ, παιδιά. Δηλαδή, στην Αθήνα έχουμε 15 μουσεία. Ποιος κάνει το μόνο? Μουσικές εκδηλώσεις, προβολή από ξένων εκδηλώσεων εδώ ή ελληνικών έξω, μεσογειακή πολιτική, όλα αυτά είναι υπόθεση αυτονών. Είναι πολύ ευρυατική αυτό. Αρχαιονομία, οικονομία και συστήματα πληροφόρησης. Οι πτυχιούχοι μπορούν να εργαστούν στην Εθνική Βιβλιοθήκη, σε βιβλιοθήκες κεντρικές, ακαδημαϊκές, σχολικές, λαϊκές, οπουδήποτε υπάρχει αρχείο, δηλαδή να πρέπει να διατηρούνται αρχεία, καταχωρημένα αρχεία. Και τώρα, επειδή όλα ψηφιοποιούνται, δημιουργούνται θέσεις εργασίας πάρα πολλές για αυτούς. Νομίζω ότι οι πτυχιούχοι αυτού του τμήματος έχουν μηδενική ανεργία αυτή τη στιγμή. Θα πας σε ένα κουπί και σου βγάζει ό,τι θέλεις στην ΤΕΤΕ. Αυτό είναι θέμα επεξεργαστή και καλής κατανομής. Δηλαδή, όσο ο όγκος των πληροφοριών πρέπει να εξοικονομηθεί αυξάνει, και αυτό γίνεται στην ηλεκτρονική εποχή πολύ, αυτοί οι που έχουν ένα πολύ μεγάλο ρόλο να παίξουν. Την τακτοποίηση. Ψηφιοποίηση, ναι. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό αυτό. Αν έχουμε μια βιβλιοθήκη που είχε 100.000 βιβλία και πρέπει να τα ταξινομήσουν. Και τώρα υπάρχει αυτό. Αλλά υπάρχει αυτή η μεγάλη ανάγκη τώρα πια να ταξινομηθεί ο όγκος των πληροφοριών. Τελειώνοντας αυτό το τμήμα, δεν γίνομαι ηθοποιός, έτσι. Μπορώ να εργαστώ ως θεατρολόγος, ως γραμματολόγος σε θεατρικούς οργανισμούς, υπεύθυνος καλλιτεχνικού προγράμματος, μεταφραστής και επιμελητής προγραμμάτων σε θέατρα. Δεν φαντάζεστε πόσο βαθιές, ωραίες σπουδές γίνονται στα πανεπιστήμια. Δεν μπορείτε να το φανταστείτε. Δηλαδή αυτό που λέει 8.000 μου λέει τι θα πάω, πάω στις αίρες είναι.
στις αίρες καταπληκτικές σπουδές. Τα δημόσια πανεπιστήμια βρέχουν καταπληκτικές σπουδές. Φοβερές. Δηλαδή, μεγάλη ευρύτητα, πολύ βαθύ, βαριά θεώρηση των αντικειμένων και πολύ υλικό. Και πολύ σπουδαίοι άνθρωποι. Και να ξέρετε, το ποιο να πάτε, θα μάθετε πάρα πολύ ωραία πράγματα. Πάρα πολύ ωραία πράγματα. Είναι βέβαιο αυτό. Ακόμα μαθητές και φοιτητές τα επόμενα 6-7 χρόνια και τον επόμενο μισό αιώνα θα δουλεύετε. Μισός αιώνας είναι πολύ. Δεν έχει μια σημασία αυτό που θα επιλέξεις να κάνεις, να το κάνεις και επειδή σ' αρέσει. Πέρα από τις γνώσεις, να ξέρετε, το βασικότερο πλεονέκτημα για μια δουλειά να είσαι επιτυχημένος είναι να σ' αρέσει, να το κάνεις και για σένα.